Πάμε Θεσσαλονίκη. Ξεκινάμε με Θεσσαλονίκη. Σήμερα έχουμε τους εορτασμούς, τον εορτασμό για τον Άγιο Δημήτριο, εκεί τον πολιούχο της πόλης. Είναι πριν από λίγο τα πλάνα, με την περιφορά βέβαια της εικόνας του πολιούχου της Θεσσαλονίκης, πλήθος κόσμου και των Λειψάνων βέβαια, των Ιερών Λειψάνων, πλήθος κόσμου όπως συνηθίζεται κάθε χρόνο με τους Θεσσαλονικείς να τιμούν τον πολιούχο τους. Και πάμε ωστόσο να μας μεταφέρει το κλίμα ένας δικός μας άνθρωπος, αυτό έχω να πω εγώ, είναι πρόεδρος του Λαογραφικού Συλλόγου Κριτών Θεσσαλονίκης στα Αγρίμια, κυρία Ευαγγελία Γιουμπάκη, μας έχει βοηθήσει. Μας έχει κάνει την ΥΜΠΗ, την έχουμε φιλοξενήσει και πέρυσι πάρα πολλές φορές και να την καλησπερίσουμε από Ηράκλειο, από Κρήτη. Κυρία Γιουμπάκη, πώς είστε? Καλησπέρα στην πατρίδα μας, καλησπέρα στην όμορφη Κρήτη. Καλή εκπομπή. Να σας ευχαριστήσουμε σεζόν, πολύ. Βρίσκεστε έξω από τον Ιερό Ναό του Αγίου Δημητρίου, στην καρδιά της πόλης. Έτσι, παιδιά, η Θεσσαλονίκη μας γιορτάζει αυτές τις μέρες, τριπλή εορτή. Γιορτάζουμε τον πολιούχο και απελευθερωτή της Θεσσαλονίκης, τον Άγιο Δημήτριο τον Μυροβλήτη, και την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης από τον Οθωμανικό ζυγό 26 Οκτωβρίου 1912. Εδώ που βρισκόμαστε, είμαστε ακριβώς έξω από το ναό. Θα γυρίσουμε λίγο την κάμερα να δείτε τι κόσμο έχει. Α, βέβαια, βέβαια. Μία ουρά δεκάδων. Μέχρι κάτω στα σκαλοπάτια, παιδιά, είναι. Δεκάδων μέτρων, μία ουρά δεκάδων μέτρων. Η πίστη μας δεν κλονίζεται με τίποτα. Αγαπούν τον Άγιο Δημήτριο εκεί οι Θεσσαλονικείς. Κάθε χρόνο παρόμοια εικόνα. Είχαμε συνδεθεί και πέρυσι, κυρία Γιουμπάκη. Γενικά το κλίμα πώς είναι εκεί στη Θεσσαλονίκη, αν συνυπολογίσουμε βέβαια και τα αυξημένα κρούσματα και την προσοχή που απαιτείται. Πάλι φετινός ο εορτασμός είναι στα περσινά τα πλαίσια. Πάνω που λέγαμε ότι θα παρελάσουμε με το στρατό μας για την 28η, ακυρώθηκαν τα πάντα λόγω των κρουσμάτων. Ναι. Ας ελπίσουμε, όπως λέμε και κάθε φορά, να το ξεπεράσουμε ανώδυνα, να μην έχουμε ούτε ασθενείς ούτε και νεκρούς. Θα δούμε. Ο Άγιος Δημήτριος. Οι κριτικοί επιχειρούν οι κριτικοί εκεί και μέλη του Λαογραφικού Συλλόγου που είστε επικεφαλής, επιχειρούν να επιστρέψουν σε μια κανονικότητα, με όμορφες εκδηλώσεις, με άρωμα Κρήτης. Για να μας μεταφέρετε. Ναι, η επιθυμία μας αυτή είναι να σκεφτείτε ότι τα πολιτιστικά σωματεία, οι σύλλογοι, οι ενώσεις, είμαστε εδώ και 20 μήνες απενεργοποιημένοι. Δεν κάνουμε καμία εκδήλωση. Τα έξοδα φυσικά τρέχουν, ενίκια, φωτισμό και διάφορα άλλα έξοδα. Είναι δύσκολα. Κάποιοι σύλλογοι δειλά-δειλά ξεκίνησαν. Οι περισσότεροι περιμένουμε να δούμε πώς θα πάει η εικόνα με τα κρούσματα και ανάλογα. Πάντως, ζούμε δύσκολες καταστάσεις. Ο Βοράς θέλει να στείλει ένα μήνυμα στο Νότο, στην Κρήτη, η Θεσσαλονίκη στην Κρήτη. Εγώ θα πω μια μαντινάδα. Οι Κρήτες, όπου και αν βρεθούν, για την πατρίδα λένε, και όταν για εκείνοι τους μιλούν, πάντα τα μάτια κλαίνε. Πολύ όμορφη, πολύ όμορφη μαντινάδα. Είναι η μαντινάδα που ξεκινάμε την εκπομπή σήμερα από την κυρία Γιουμπάκη. Πάντα μας έχει μία έκπληξη από και Θεσσαλονίκη. Και ενώνει την Κρήτη με τη Θεσσαλονίκη. Έχω όμως και μία άλλη μαντινάδα από ένα φίλο του συλλόγου μας, το Στέργιο το Θεοδωρίκα. Είναι 22 χρονών, αλλά αγαπάει τόσο πολύ την Κρήτη. Έχει τη γνήσια κριτική ψυχή μέσα του. Οι ρίζες είναι από Πόντο? Είναι βλάχος στην καταγωγή ο μπαμπάς. Είναι από Θεσσαλία. Αλλά παιδιά, ίσως θα χρειαστεί να κάνουμε κάποια στιγμή ζωντανή εκπομπή μέσω εσάς, αυτό το παιδί. Γιατί πραγματικά έχει ξεπεράσει τον εαυτό του. Και την αγάπη του. Και βέβαια, με χαρά να τον φιλοξενήσουμε. Για να ακούσουμε τη μαντινάδα. Λοιπόν, λέει η μαντινάδα μου, την έστειλε καμιά ώρα περίπου. Ναι. Δύο τρόποι σκληροτράχυλοι, δίχως αμφιβολία. Είναι η Κρήτη, η Τρανή και η Μακεδονία. Τι να πούμε, λοιπόν. Οι μύθοι Κρήτες που ήρθανε στη Θεσσαλονίκη, γιατί ήταν πανελλήνια, ετούτη είναι η νίκη. Η μία καλύτερη από την άλλη. Τι να πούμε, ανοιχτή πρόσκληση να του μεταφέρετε, μπορεί να μας παρακολουθεί, να τον φιλοξενήσουμε στην εκπομπή μας, εκεί ζωντανή σύνδεση με Θεσσαλονίκη. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ
για ακόμα μια φορά. Τα φιλιά μας στην αγαπημένη μας Κρήτη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θεσσαλονίκη, σας χαιρετάω.